William Shakespeare, Σονέτο 19. Μεταγραφή. Χρόνε, παμφάγε, τύρανε, λιοντάρι αγριεμένο, άστη τη γη, ελέησε, να ανθίσει η σοδιά της. Άδικα λόγια, από θεριό καλό τι περιμένω. Αχ, φύγε, μετανόησε, λυπήσου τα παιδιά της. Ματαιοπονώ που σου μιλώ. Εσύ περνάς και σβήνεις πίσω σου λύπες και χαρές. Συνήθισα πια, χρόνε, να μ' αγνοείς που εκλιπαρώ, αδιάφορος να μείνεις. Μα μια σου κόρη ελέησε, αχόρταγε εσύ κρόνε. Ναι, σε οικετεύω μόνο αυτό, να μην της το χαράξεις, το μέτωπό της το στυλπνό, το φίλ της ή τα σήμη. Όλα αλλαξέτα, μα έλεος, αυτό μην το σπαράξεις. Εκλιπαρώσε απάνθρωπε, λύκε, σκυλί, αγρίμη. Το ξέρω, χρόνε, δεν ακούς. Σαν να μιλάω σε τοίχο. Θα σώσω την καλή μου εγώ, μ' αυτόν εδώ το στίχο.